Γεια σε όλους! Σήμερα θα σας δείξω μερικές ασκήσεις για να διευκολύνω το ταξίδι σας στην απόκτηση του σπαγκάτου. Αυτές οι ασκήσεις αφορούν τους οπίστιους μυριαίους, δηλαδή τα λεγόμενα hamstrings. Πάμε να δούμε μερικά πραγματάκια ενδιαφέροντα. Θα ξεκινήσουμε απλά. Θα σταθούμε όρθιοι. Θα έχουμε λυγισμένα τα πόδια, τα οποία θα είναι ανοιχτά, όσο ανοιχτή είναι και η λεκάνη μας. Θα είμαστε κάπως έτσι δηλαδή. Αν θέλετε μπορείτε να τα έχετε και πιο κλειστά. Εντελώς κλειστά. Αυτό έχει να κάνει με εσάς. Δεν έχει σημασία. Εγώ λέω να το αφήσω έτσι, λιγάκι ανοιχτά. Ή και όχι. Λοιπόν, θα είμαστε λυγισμένα πόδια. Η λεκάνη μου θα έχει την εμπρόστια κλίση, δηλαδή η εμπρόστια κλίση σημαίνει ότι ο πισινός κοιτάζει πίσω τον τοίχο. Αυτό που θέλω να κάνω είναι η κοιλιά μου να κουμπίσει τους μυρούς. Αυτό σημαίνει ότι θα λυγίσω όσο χρειάζεται έτσι ώστε η κοιλιά να κουμπίσει τους μύρους. Και τα χέρια μου θα αγκαλιάσουν από πίσω. Θα προσπαθήσω να τεντώσω τα πόδια μου. Όσο πάνε, τεντώνω, όσο πάνε. Και χαλαρώνω, λυγίζω. Τεντώνω και χαλαρώνω, πάλι λυγίζω. Κάνω μερικές επαναλήψεις εδώ. Η πλάτη μου είναι σχετικά ευθεία, γιατί έχω λυγίσει αρκετά τα γόνατά μου έτσι ώστε να μην χρειάζεται να κάνω αυτό. Είμαι λυγισμένη, η κοιλιά μου ακουμπάει στους μύρους, πισινός κοιτάει πίσω, έχω αγκαλιάσει, τεντώνω, λυγίζω. Μπορεί να τεντώνει τελείως. Αυτό θέλουμε. Κάνω μερικές επαναλήψεις. Δεν πιέζω πάρα πολύ. Δεν κάνω τον εαυτό μου να υποφέρει. Είναι ωραίο και απολαυστικό. Το δουλεύω. Πάω κάτω. Αναπνέω. Υπέροχα. Οι επαναλήψεις μπορεί να είναι 10, μπορεί να είναι 15, μπορεί να είναι και 20. Όσες θέλετε. Το goal είναι λοιπόν να φτάσουμε κάτω. Αλλά, αν δεν φτάνουμε είναι εντάξει. Μπορεί να μείνουμε στο απλό τέντομα και λύγισμα. Πάμε να δούμε κάτι άλλο. Είμαστε με ανοιχτά τα ποδαράκια. Εδώ όχι πάρα πολύ. Ανοιχτά όπως είπαμε πριν. Ή και κλειστά. Θα πάρουμε ένα μικρό βάρος. Μπορεί να είναι το οτιδήποτε. Μπορεί να είναι ένα μπουκάλι με νερό. Για παράδειγμα. Δεν χρειάζεται να έχετε απαραίτητα ένα βαράκι. Μπορεί να είναι ό,τι έχετε. Μπορεί να είναι κάτι πιο ελαφρύ. Το βάρος το θέλω έτσι ώστε λίγο να βάλω μια έξτρα δυσκολία, αλλά και να μας τραβήξει προς τα κάτω. Θα σας δείξω. Λοιπόν, εννοείται ότι κάνετε διάλειμμα όποτε το νιώθετε, όποτε το έχετε ανάγκη. Τα διαλύματα δεν είναι κακά. Λοιπόν, είμαι εδώ με λυγισμένα πόδια. Η πλάτη μου είναι ίσια. Είμαι λοιπόν έτσι. Λυγίζω. Ο ποπός κοιτάζει πίσω, η πλάτη μου είναι ίσια. Έχω πάρει κάτι για να με τραβάει κάτω. Και τεντώνω. Λυγίζω. Τεντώνω. Λυγίζω. Τεντώνω όσο μπορώ και όσο μου επιτρέπει το σώμα μου. Δεν είναι απαραίτητο να τεντώσει τελείως. Κάνω μερικές επαναλήψεις. Για τους πιο προχωρημένους που μπορεί να είστε εδώ, με τεντωμένα πόδια και έχετε και το βάρος, μπορεί να είστε. Μπορείτε να μείνετε. Μπορεί να είστε. Και τεντώνω
καταλαβαίνετε, λυγίζετε κι εσείς. Οι άλλοι που είναι λίγο πιο χαμηλά, και είναι εδώ, είναι εντάξει. Ο καθένας, ανάλογα με το σώμα του, ανάλογα με το τι του επιτρέπουν οι διαστάσεις του, οι αναλογίες του, το κάνει. Μπορεί να μην έχετε και τίποτα στα χέρια. Δεν μας πειράζει. Αυτές είναι ασκήσεις για όλους γενικά, αρχάριους και προχωρημένους. Ωραία. Αν είστε λίγο πιο προχωρημένοι, μπορεί να κουμπάτε και τα χέρια στο πάτωμα. Είναι εντάξει. Αν δεν είστε, και αυτό είναι εντάξει. Μπορείτε τώρα να πιάσετε τους αγκώνες σας και να κατεβείτε όσο κάτω θέλετε και να χαλαρώσετε λίγο την σπονδυλική στήλη. Κουνάμε κουνιαμπέλα, κουνάμε δεξιά, κουνάμε αριστερά, κουνάμε προς τα μέσα, κουνάμε προς τα έξω. Μένουμε για λίγα λεπτά εδώ. Χαλαρώνουμε αυχένα. Η παραλλαγή είναι να έχετε λυγισμένα τα γόνατα φυσικά. Όταν λέω λυγισμένα γόνατα, θέλω να θυμάστε ότι λυγίζω τα γόνατά μου τόσο όσο η κοιλιά να ακουμπάει πάνω στους μυρούς μου. Οπότε μπορεί να τα λυγίζω αρκετά, μπορεί να είμαι και εδώ. Θέλουμε να μάθουμε στο σώμα μας αυτή ακριβώς την επαφή της κοιλιάς με τον μυρό. Και θέλουμε επίσης να μάθουμε στο σώμα μας το ποια θα είναι η κλίση της λεκάνης. Η κλίση της λεκάνης, άμα το δείτε εδώ στο τραπεζάκι πάτε. Εδώ λοιπόν είναι το ουδέτερο. Εδώ πάνω, άμα το κάνω έτσι, και ο ποπός μου κοιτάξει το ταβάνι, είναι αυτό που θέλουμε να έχουμε. Το μέσα αυτό εδώ είναι αυτό που δεν θέλουμε να έχουμε. Αυτό είναι αυτό που θέλουμε να έχουμε. Εδώ είναι η φυσιολίκα. Οπότε, για το σπαγκάτο, οποιοδήποτε σπαγκάτο, το middle ή το front, για το pancake και γενικότερα τις τσιμπίδες και εδώ που δουλεύουμε τα hamstrings, τους οπίστιους μυρίους, θέλουμε λοιπόν η λεκάνη να έχει αυτή την κλίση. Οπότε και είμαστε και έτσι εδώ. Έχει αυτή την κλίση προς τα εκεί. Και η κοιλιά ακουμπάει τους μυρούς. Το πειραματίζετε εσείς. Πειραματίζεστε με αυτό. Βλέπετε τι σας βολεύει. Πώς το σώμα ανταποκρίνεται. Και κάνετε κινήσεις. Δημιουργείτε ένα flow. Καλό είναι να μην μπαίνουμε και να μένουμε απλά, αλλά ειδικά στην αρχή να υπάρχει μια κίνηση, μια ροή. Ωραία. Πάμε να δούμε κάτι διαφορετικό, αλλά παρόμοιο. Είπαμε για pancake. Το pancake γίνεται με ανοιχτά τα πόδια και εμείς κάτω. Εδώ τι θα κάνουμε τώρα. Θα έχουμε τα πόδια λυγισμένα. Λυγισμένα. Πάλι θα κοιτάξουμε να ακουμπήσουμε την κοιλιά μας στο πόδι, στο μυρό και θα τον αγκαλιάσουμε. Και θα πάμε να ισιώσουμε πάλι. Μπορείτε να στηρίζεστε στη φτέρνα αν θέλετε. Και πάμε να κυλήσουμε προς τα κάτω. Και πάμε μαζί με αυτό. Αν εδώ είναι το όριό σας, είναι εντάξει, μείνετε εδώ. Και πάμε πάλι πίσω. Κάτω και πάλι πίσω.
κάτω. Μπορεί να πάει μέχρι κάτω. Και μένουμε για λιγάκι. Και μετά πάλι πίσω. Άμα θέλετε χρησιμοποιήστε το χέρι για να πάτε πάλι πίσω. Ίσια η πλάτη. Πώς βλέπετε, όταν είμαστε εδώ πέρα, είμαστε ωραία και ψηλά. Δεν είμαστε κάτω. Κάπως έτσι. Το σώμα δηλαδή δεν πέφτει. Θέλει να έχει μία άνοση. Μία αίσθηση προς τα πάνω. Το ότι είμαστε στιτοί. Οπότε το πιάνουμε το πόδι και κυλάμε μαζί του κάτω. Και πάλι πίσω. Πάμε να δούμε το άλλο πόδι. Πάλι ωραία, έτσι το αγκαλιάζουμε. Ακουμπάμε την κοιλιά. Φτέρνα. Και κυλάμε. Μέχρι εδώ. Πάμε πίσω. Κυλάμε. Αναπνέουμε. Παίρνετε το χρόνο σας, εσείς το κάνετε όσο αργά θέλετε ή γρήγορα. Και πάλι πίσω. Καλό είναι όχι πολύ γρήγορα, για να νιώθουμε τι γίνεται. Κυλάμε μαζί του. Μαλακά. Ωραία. Πάμε άλλη μία. Τέλεια. Τώρα πάμε να το δούμε και διαφορετικά. Πρώτα, θέλω να καθίσετε εδώ τα πόδια ευθεία, ψηλά ο κορμός, νιώθω εδώ έχω κάτι με τραβάει πάνω, ένα ωραίο κορδονάκι. Προσπαθώ να σχηματίσω εδώ 90 μοίρες. Αυτό πώς θα γίνει? Αν είμαι έτσι δεν σχηματίζω 90 μοίρες. Αν είμαι έτσι σχηματίζω 90 μοίρες. Οπότε έχει να κάνει πάρα πολύ με τη θέση της λεκάνης. Προσπαθώ να μάθω στο σώμα μου αυτή τη θέση. Αν δεν έχω ακόμα αυτή τη θέση, θα τη μάθω αλλιώς. Θα ξαπλώσω. Λυγισμένα τα πόδια. Φέρνω το πόδι μου λυγισμένο κοντά στην κοιλιά μου όσο θέλω, όσο μπορώ. Και το αγκαλιάζω. Όχι κάτω από το γόνατο, ok? Το αγκαλιάζω πιο χαμηλά. Αφού το έχω αγκαλιάσει, πάω πάλι να το τεντώσω. Ήσυχα, αργά, τεντώνω. Λυγίζω πάλι. Τεντώνω. Λυγίζω. Κάνω μερικές επαναλήψεις. Μπορεί να είναι 10, μπορεί να είναι 15, μπορεί να είναι και 20. Ό,τι σας βολεύει, παίρνετε το διάλειμμα που εσείς πιστεύετε ότι πρέπει να πάρετε. Τα διαλύματα δεν είναι κακά, ίσα-ίσα. Και δεν ξεχνάμε να αναπνέουμε φυσικά. Δεν είναι ανάγκη το πόδι να τεντώνει τελείως. Μπορεί να τεντώνει εδώ. Μπορεί να τεντώνει εδώ. Είναι απόλυτα φυσιολογικό και είναι εντάξει. Καθένας βρίσκει τα όρια του. Και δουλεύει με αυτά. Και στο μέλλον θα ανοίξει πιο πολύ. Μένω για λίγο. Κάνω τσαρουχάκι. Στο τσαρουχάκι θα το νιώσετε λίγο περισσότερο. Μένω για λίγο. Το πόδι μου, συγκεκριμένα τα ακροδάχτυλα, θέλουν να έρθουν προς το κεφάλι. Προσπαθούν να έρθουν. Άμα μπορείτε το κάνετε. Άμα δεν μπορείτε, είναι εντάξει. Άμα μπορείτε, πιέστε λίγο με το πόδι, σαν το πόδι να θέλει να έρθει. Να έρθει προς εσάς. Τα ακροδάχτυλα να θέλουν να έρθουν προς εσάς. Λιγάκι, δεν πιέζω πάρα πολύ. Ωραία. Πάμε πίσω. Ξεκινάμε το άλλο πόδι. Λυγίζω, το πιάνω από κάτω και πάμε να τεντώσουμε. Λυγίζω. Δεν έχει σημασία αν το πόδι είναι point. Αν
το πέλμα είναι point. Δεν έχει σημασία. Το point πολλές φορές είναι και για λόγους αισθητικής. Μπορεί να το κάνετε, εάν θέλετε, τσαρουχάκι. Μπορεί αν θέλετε να είναι και πιο χαλαρό. Γιατί αυτό που με ενδιαφέρει να δουλέψω είναι κυρίως ο πίστιος μοιραίος μου. Αν λοιπόν το να έχετε χαλαρό το πέλμα σας είναι ok, δηλαδή ακόμα νιώθετε ότι δουλεύετε τον οπίστιο μοιραίο, ακόμα και άμα το έχετε χαλαρό, είναι εντάξει. Άμα το έχετε point ή τσαρουχάκι, δίνει πολύ πίεση σε εσάς, δεν χρειάζεται να βάλετε αυτή την πίεση. Δεν χρειάζεται να βάλετε όλη την πίεση του κόσμου. Πειραματιστείτε και δείτε εσάς τι σας βολεύει. Μπορεί λοιπόν να τεντώνει ως εδώ. Είναι εντάξει. Μπορεί να τεντώνει και παραπάνω. Και όπως βλέπετε, εγώ ας πούμε μπορώ να το κάνω και χωρίς να κρατάω με το χέρι. Αλλά αυτό είναι κάτι διαφορετικό. Δεν μας αφορά. Είναι καλό να το κρατάτε και να δουλεύετε συνειδητά εδώ στο πόσο ανοίγει. Πόσο πάει. Πειραματίζομαι. Πιέζω λίγο παραπάνω. Χαλαρώνω. Πίεση και χαλάρωση. Πάμε μερικά ακόμα. Τόνω. Κάνω τσαρουχάκι λίγο μένο. Και τα δαχτυλάκια τι να θέλουν να έρθουν στο κεφάλι. Εσείς φυσικά μπορεί να είστε πολύ πιο χαμηλά. Μπορεί να είστε εδώ. Και μπορεί να πιάνετε εδώ το πόδι σας. Είναι εντάξει. Ωραία. Το θέμα είναι να μην σηκώνεστε, να μην είστε έτσι. Να μην υπάρχει αυτή η πίεση στο σώμα. Θέλω το σώμα να είναι εντάξει, κάτω. Και το πόδι σας είναι πιο χαμηλά. Δεν είναι απαραίτητα να είναι εδώ που το έχω εγώ. Οπότε, τώρα τι θα κάνουμε. Τεντώνουμε τα πόδια και βλέπετε ότι προσπαθώ να σχηματίσω αυτή την 90 μοίρες γωνία που είχα πριν όταν καθόμουν. Οπότε προσπαθώ να το δουλέψω έτσι. Τα δαχτυλάκια προσπαθούν να έρθουν προς το κεφάλι. Δεν χρειάζεται να βάλετε πάρα πολύ πίεση, δηλαδή δεν χρειάζεται να σηκωθείτε πάρα πολύ. Λίγο εδώ δουλεύω για να μάθω στην λεκάνη μου πώς πρέπει να είναι όταν θα μπω στις προηγούμενες πόζες που είδαμε ή όταν θα μπω στο split ή στο pancake. Μπορείτε να καθίσετε σε ένα τοίχο για να καταλαβαίνετε καλύτερα αν είστε σε 90 μοίρες, αν σχηματίζετε τις 90 μοίρες, να καθίσετε, να χαλαρώσετε. Είναι και πάρα πολύ καλή άσκηση και βοηθάει τις ορμόνες γενικότερα. Οπότε, επιστρέφουμε, καθιστή και κάθομαστε έτσι ωραία, στιτή όσο μπορούμε. Μπορείτε να μείνετε εδώ και να δουλέψετε, πιάνετε λίγο εδώ, κάτω από το γόνατο, δεν πιέζουμε το γόνατο και προσπαθείτε να φέρετε το κορμό κοντά στο μυαλό. Θα δουλεύω έτσι εδώ. Μαθαίνω να είμαι έτσι, εδώ στιτή, στιτός. Ύστερα αγκαλιάζω από κάτω. Η κοιλιά να ακουμπάει στο μύρο. Η φτέρνα μου ακουμπάει στο πάτωμα και τα δαχτυλάκια στο ταβάνι και πάμε να κάνουμε αυτό που κάναμε πριν, να ισιώσουμε, να τεντώσουμε τα πόδια. Σιγά σιγά πάμε κάτω. Η κοιλιά μου είναι κολλημένη, δεν ξεκολλάει. Άμα δείτε ότι η κοιλιά σας πάει να ξεκολλήσει, σημαίνει ότι έχετε φτάσει στο όριο του τεντώματος, οπότε σταματάτε να τεντώνετε, μένετε εκεί. Και πάτε λίγο πάλι πίσω. Και τεντώνετε πάλι μέχρι εκεί που μπορείτε. Μπορεί να πηγαίνει και πιο χαμηλά. Πιο χαμηλά. Το τελείως κάτω φυσικά, ναι, είναι το goal. Αλλά, αν δεν το πετυχαίνουμε τώρα, δεν έχει καμία σημασία.
Πάμε πίσω. Οπότε δουλεύουμε σε αυτήν εδώ ακριβώς τη θέση. Κοιλιά κολλημένη, αναπνέω, ληστράω, πάω κάτω, πάω πάνω. Ωραία. Δεν θέλω να δουλέψω αυτό εδώ, που γίνεται στις περισσότερες τάξεις. Όχι. Ο κορμός μου είναι ψηλά, θέλω να μάθω εδώ πέρα 90 μοίρες. Αν κατέχετε τις 90 μοίρες, αλλά πάλι δεν μπορείτε να φτάσετε κάτω, δουλεύουμε εδώ. Το να μάθουμε να κολλάμε την κοιλιά στους μυρούς. Κάτι άλλο που μπορούμε να κάνουμε είναι να έχουμε έναν τοίχο μπροστά μας ή μία καρέκλα ή κάτι άλλο. Λίγο ανοιχτά τα πόδια ή πιο ανοιχτά τα πόδια, δεν έχει σημασία. Και προσπαθούμε να ακουμπήσουμε τον τοίχο ή αυτό το κάτι άλλο, την καρέκλα, ό,τι είναι, τον καναπέ. Προσπαθώ να τον ακουμπήσω, θα πάω μπροστά. Οπότε, η λεκάνη μου με αυτόν τον τρόπο θα έχει τη σωστή θέση. Θα κοιτάζει πίσω, ο ποπός θα πηγαίνει πίσω, η πλάτη μου θα είναι ευθεία. Θα έχω την τάση έτσι εγώ να πηγαίνω ωραία μπροστά και ευθεία η πλάτη. Η λεκάνη μου να φεύγει, σαν να φεύγει πίσω. Και πάω να το πιάσω αυτό. Πάω να πιάσω τον τοίχο, πάω να πιάσω το τι είναι, πάω να πιάσω αυτό εδώ. Λέω τείχος, γιατί ο τείχος μπορεί να είναι και κάτι λίγο, να είναι πιο ψηλά. Δεν είναι απαραίτητα ότι πρέπει να πιάσετε κάτι χαμηλά, όπως όταν προσπαθούμε να πιάσουμε τα πόδια μας, τα πέλματά μας. Γιατί όταν πάμε να πιάσουμε τα πέλματά μας, γίνεται συνήθως αυτό εδώ. Όταν όμως σκεφτείς ότι πάω να πιάσω κάτι ψηλά, αυτόματα η πλάτη θα πει «Α, ναι, υπάρχει αυτό το τράβημα, υπάρχει αυτό το προς τα πάνω». Οπότε πρώτα πάμε να μάθουμε πώς είναι το ψηλά και κεντρίζω στο να κατεβάζω χαμηλά την κοιλιά στους μυρούς. Όσο μπορώ. Όσο μπορώ. Μπορώ να το δουλέψω και με λίγο πιο λυγισμένα πόδια. Εδώ είναι. Πάω να το πιάσω. Και αν έχετε και πιο χαμηλά και μπορείτε να πάτε πιο χαμηλά, πιάστε το πιο χαμηλά. Αλλά πρώτα δουλέψτε με κάτι ψηλά, με έναν τοίχο, μια καρέκλα. Ή και με πιο ίσια. Και σιγά σιγά θα κατέβει πιο χαμηλά και σιγά σιγά θα γίνει και με πιο κλειστά πόδια. Και σιγά σιγά το split θα γίνει πιο εφικτό. Αυτά που πάμε σήμερα. Μπόνους άσκηση που μπορείτε να κάνετε είναι φυσικά ο σκύλος που κοιτάζει προς τα κάτω. Μπορείτε να μπείτε στο σκύλο από σανίδα, μετράτε έτσι την απόσταση του σωστού σκύλου. Είστε στο σκύλο, λυγίζετε τα πόδια και τα ισιώνετε. Λυγίζετε ένα λάξ και ισιώνετε ένα λάξ. Μερικές επαναλήψεις εδώ. Τέντομα, λύγισμα. Μπορεί να είμαι και όχι τόσο πηδιχτά, μπορεί να είμαι και πιο κάτω. Εγώ γλιστράω λίγο. Πιο κάτω. Μπορεί να έρθω στη συνέχεια και λίγο πιο κοντά, να είμαι πιο προχωρημένος και να το δουλέψω εδώ. Αν δεν έχω τα χέρια μου στο πάτωμα, τότε κάνω αυτό που είπαμε. Είμαστε λυγισμένοι και πάμε εδώ. Όσο μπορώ, όσο μπορώ. Ή μπορώ να κρατάω και κάτι. Αν η πλάτη μου δεν μπορεί να σταθεί από μόνη της. Ευθεία. Άλλο ένα μπόνους είναι αυτή εδώ η πυραμιδική θέση, όπου το ένα πόδι είναι πιο μπροστά, το άλλο είναι πιο πίσω. Λυγίζω, τεντώνω. Λυγίζω, τεντώνω. Μπορώ να κρατάω κάτι. Λυγίζω, τεντώνω όσο μπορώ.
μπορεί να κρατάω μια καρέκλα, το οτιδήποτε. Και κάνω επαναλήψεις. Όσο φυσικά πιο χαμηλά είμαι, τόσο πιο πολύ θα νιώθω τη δυσκολία. Πάμε να δούμε και το άλλο πόδι. Λυγίζω, τεντώνω, λυγίζω, τεντώνω. Εσείς ξέρετε τα όρια σας, μπορείτε να διαλέξετε όποια άσκηση σας βολεύει καλύτερα. Όλες οι ασκήσεις κάνουν τη δουλειά τους. Πάμε και να δείξουμε πιο ψηλά. Λυγίζω, τεντώνω. Ίσως είναι λίγο πιο περίεργη άσκηση για να μην καταλάβετε. Εξαρτάται. Διαλέξτε λοιπόν εσείς την ιδανική. Κάντε τις επαναλήψεις σας. Και ελπίζω να περάσατε καλά, ελπίζω να σας βοήθησα. Και καλή τύχη. Πείτε μου αν θέλετε τις εντυπώσεις σας στα σχόλια. Και θα τα πούμε σε ένα επόμενο μάθημα. Φυσικά, σας περιμένω.